Και αμέσως τώρα θα σας παρουσιάσουμε τη μόνιμη στήλη αισθητικής της εκπομπής μας. Και θέλω να έχετε την προσοχή σας, γιατί θα αναλύσουμε σημαντικές ειδήσεις και θα ενημερώσουμε όλους εσάς. Κοντά μου έχω την κυρία Μεστροπιάν, τη διευθύνων σύμβολο του Slimway, αλλά και την κορυφαία πλαστικός χειρουργός που μας έρχεται από την Αθήνα, την Dr. Λιαροπούλου. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Καλώς σας βρήκαμε. Χαίρομαι πολύ που σας έχω σήμερα εδώ. Είπα στους φίλους τηλεθεατές ότι σήμερα έχουμε να αναλύσουμε σημαντικές ειδήσεις και να ενημερώσουμε. Για ποιες ειδήσεις μιλάμε, κυρία Μεστροπιάν? Σήμερα μιλάμε για πολύ σημαντικές ειδήσεις. Θα παρουσιάσουμε μια δυνατή συνεργασία του Slimway, του μόνου κέντρου αισθητικής πολυδύναμου πια σε όλη την Κρήτη, και της κυρίας Λιαροπούλου, της κορυφαίας πλαστική χειρουργού, που έχει έρθει από την Αθήνα με σπουδές στην Ιταλία. Πραγματικά ενώνουμε σήμερα τις δυνάμεις μας και δίνουμε τη δυνατότητα σε όλες τις κριτικές και τους κριτικούς, γιατί μιλάμε για όλη την Κρήτη, να μπορούν να μας επισκεφθούν και να δουν πραγματικά θεαματικά αποτελέσματα, είτε αυτό αφορά το πρόσωπο είτε το σώμα. Αυτή λοιπόν τη συνεργασία θα σας παρουσιάσουμε, φίλες και φίλοι, σήμερα, καθώς επίσης και κάποιες από τις κορυφαίες θεραπείες που αποφασίσαμε να χρησιμοποιήσουμε στα Slimway, στο μόνο πολυδύναμο κέντρο αισθητικής, παντρεύοντας την ιατρική με την αισθητική. Μία πρωτοπόρα συνεργασία, θα μπορούσαμε να πούμε, στην Κρήτη, θα έλεγα εγώ και στην Ελλάδα. Μία καινοτόμου συνεργασία. Μπορεί κανείς να φανταστεί τα θαύματα που θα γίνουν στο πρόσωπο αλλά και στο σώμα σας, μιας και έχουμε την αισθητική, ό,τι καλύτερο από την αισθητική, τα Slimway, και ό,τι καλύτερο από την ιατρική, την Dr. Λιαροπούλου. Top αποτέλεσμα, με μία λέξη, νομίζω, και αυτή είναι η ουσία. Αυτό θα έχετε, αγαπημένοι φίλοι και φίλες, στο πρόσωπό σας είτε στο σώμα σας. Πλέον τα προβλήματα που σας απασχολούν λύνονται. Γιατί η καινοτόμου συνεργασία έρχεται αποκλειστικά σε εσάς για να σας λύσει όλα σας τα θέματα. Τα θέματα υγείας, τα θέματα ομορφιάς, είτε είναι στο πρόσωπο είτε είναι στο σώμα σας. Σήμερα θα ξεκινήσουμε όμως να μιλήσουμε και να αναλύουμε προβλήματα που τυχόν έχουμε στο πρόσωπό μας. Γιατί ακριβώς θα μιλήσουμε? Κυρία Μεστροπιάν, η Dr. Λιαροπούλου, ποια από τις δύο θέλει να πάρει το λόγο? Και οι δύο θα σας αναλύσουμε. Σήμερα θα παρουσιάσουμε μια επαναστατική θεραπεία στο χώρο της πλαστικής χειρουργικής, άρα και της αισθητικής, γιατί όπως είπαμε, τα πολυδύναμα κέντρα Slimway έχουν παντρέψει αυτά τα δύο κομμάτια και έχουν βγάλει ένα θεαματικό αποτέλεσμα που μπορεί να κάνει θαύματα στο πρόσωπό σας. Σήμερα λοιπόν θα παρουσιάσουμε την αυτόλογη έγχυση πλάσματος σε συνδυασμό με τα βλαστοκύτταρα. Μια θεραπεία η οποία μπορεί πραγματικά να κάνει την επανάσταση και να δημιουργήσει θαύματα στο πρόσωπό σας. Από τις προηγούμενες κιόλας εκπομπές, η Dr. Λιαροπούλου μας είχε αναλύσει την αυτόλογη έγχυση πλάσματος. Όμως, για όλους εσάς που δεν ήσασταν πιστοί στα τηλεοπτικά μας ραντεβού, θα ήθελα να τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή και από το ξεκίνημα, να μας πείτε, όταν λέμε αυτόλογη έγχυση πλάσματος, τι εννοούμε? Λοιπόν, όταν μιλάμε για την αυτόλογη έγχυση πλάσματος, μιλάμε βασικά όχι για μία νέα μέθοδο. Η μέθοδος βρίσκει τις αρχές της ήδη από το 1950, αν και χρησιμοποιείται παλιότερα για θεραπεία πόνου. Τώρα όμως οι αισθητικοί ιατροί και οι πλαστικοί χειρουργοί την εξέλιξαν προς όφελος σαφέστατα της αισθητικής ιατρικής. Λοιπόν, χρησιμοποιούμε το πλάσμα, το οποίο πρόκειται για ένα υλικό το οποίο λαμβάνουμε άμεσα από το δικό μας οργανισμό, δηλαδή δεν χρησιμοποιούμε ένα ξένο υλικό, όπως είναι ευρέως γνωστά τα μπότοξ, τα ιαλουρονικά οξέα. Χρησιμοποιώντας λοιπόν το ίδιο το υλικό από τον εαυτό μας, από εκεί βγαίνει και η λέξη αυτόλογη θεραπεία πλάσματος, λοιπόν, και το εγχύουμε όπου υπάρχει ανάγκη στο δέρμα. Που σημαίνει ότι αυτή η θεραπεία και μόνη της κάνει θαύματα, αλλά σε συνδυασμό με τα βλαστοκύτταρα θα πρέπει να φτάνει στο τόπο αποτέλεσμα. Τι ακριβώς λοιπόν γίνεται με τα βλαστοκύτταρα παρέα με την αυτόλογη έγχυση πλάσματος? Λοιπόν, αν ξεκινήσουμε χρησιμοποιώντας το πλάσμα, λέγεται πλάσμα έχει όλους τους αναπλαστικούς παράγοντες που χρειάζεται μία επιδερμίδα η οποία έχει υποστεί φωτογύρανση, ιδιαίτερα όταν οι ασθενείς καπνίζουν σε καθημερινή βάση, έχουν κακές διατροφικές συνήθειες, ζουν υπό το στρες της καθημερινότητας που καλώς ή κακώς μας έχει καταβάλει στις μέρες μας, υπάρχουν ορμονολογικά προβλήματα, όλα αυτά τείνουν να έχουμε γύρανση της επιδερμίδας όσο πιο γρήγορα γίνεται. Και καλώς κακώς η βαρύτητα μετά έρχεται και εκτελεί το έργο της, με αποτέλεσμα να δημιουργούνται πτυχώσεις, βαθιές ρητίδες, που όλα αυτά τείνουν να φέρουν το πρόσωπο προς τα κάτω. Εδώ λοιπόν τι κάνουμε? Επεμβαίνουμε εμείς χρησιμοποιώντας το πλάσμα. Γίνεται η έγχυση, όπως σας είπα και προηγουμένως, σε όλες τις βαθιές ρητίδες, πτυχές ή ακόμα και ουλές, και ξεκινάει η ανάπλαση του δέρματος. Δηλαδή έχουμε καινούριο δέρμα. Φτιάχνεται από την αρχή καινούριος ιστός
δέρματος. Κάθε φορά, κυρία Μεστροπιάν, μας έχετε συνηθίσει ανάλογα με το θέμα μας να δίνετε και κάποιο ανάλογο δώρο στους φίλους μας. Σήμερα όμως καταλαβαίνω ότι το δώρο, δεν τολμάω να σας ζητήσω ένα τέτοιο είδους δώρο, είναι πολύ μεγάλο. Τι θα μπορούσατε να κάνετε και τι θα μπορούσατε να δώσετε σε όλους αυτούς που μας ακούν? Σήμερα λοιπόν οι 10 πρώτοι που θα προλάβετε να τηλεφωνήσετε, φίλες και φίλοι, στο 301-331, θα έχετε τη δυνατότητα να κλείσετε το προσωπικό σας ραντεβού με την κυρία Λιαροπούλου, την πλαστική χειρουργό μας, και τηλεφωνώντας αυτόματα κερδίζετε 3 θεραπείες συνδυαστικές με βλαστοκύτταρα εντελώς δωρεάν. Άρα λοιπόν σήμερα τηλεφωνώντας στο 301-331 στα πολυδύναμα κέντρα αισθητικής Slim Way, εκτός από το πολύ σημαντικό με την κυρία Λιαροπούλου, κερδίζετε και 3 θεραπείες με βλαστοκύτταρα που συνδυάζονται με την έγχυση πλάσματος εντελώς δωρεάν. Αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι κάθε φορά που σας ζητάω κάτι, όλο και πιο σημαντικά δώρα, όλο και πιο καλά δώρα δίνετε και σας ευχαριστώ. Θα μπορέσουμε όμως μόνο στους 10 πρώτους. Όπως καταλαβαίνεις, είναι πάρα πολύ δύσκολο να κλείσουμε ένα δωρεάν ραντεβού με την κυρία Λιαροπούλου σε πολλά άτομα, καθώς επίσης και το δώρο, το εντελώς δωρεάν με τις 3 θεραπείες με τα βλαστοκύτταρα, είναι πάρα πολύ σημαντικό, δεν μπορούν να το έχουν πάρα πολλά άτομα. Αποκλειστικά λοιπόν μόνο οι 10 πρώτοι που θα προλάβετε να τηλεφωνήσετε τώρα στο 301-331 θα είστε πολύ τυχεροί. Αυτό που καταλαβαίνετε, φίλες και φίλοι μου, είναι ότι με τη σημερινή σας εκπομπή έχετε λύσει όλα σας τα προβλήματα. 3 θεραπείες βλαστοκυττάρων πήρατε μόλις. Και τα βλαστοκύτταρα σημαίνει αναγέννηση, ανανέωση, καινούριο δέρμα. Τέρμα τα προβλήματα στο πρόσωπό μας. Προβλήματα που μας κάνουν λίγο να αισθανόμαστε άσχημα. Φτιάξτε την εικόνα σας. Τώρα έχει τη στιγμή σας. 301-331. Το τηλέφωνο αυτό του Slim Way, και θα έλεγα εγώ και της εκπομπής μας, γιατί αυτό σας χαρίζει την ομορφιά σας. Και βέβαια το μήνυμα της εκπομπής δεν ξεχνάμε. ΔΤ, κενό, το ονοματεπώνυμό σας και αποστολή στο 19300. Για να κλείσετε το ραντεβό σας με την κορυφαία πλαστικό χειρουργό των Αθηνών, την κυρία Λιαροπούλου, αλλά και για να έχετε τις 3 θεραπείες με βλαστοκύτταρα. Και λέω, Δόκτωρ Λιαροπούλου, βλαστοκύτταρα, και θέλω να μου εξηγήσετε ακριβώς την προέλευση των βλαστοκυττάρων. Αυτό που θα ήθελα να επισημάνω πριν είναι το εξής, ότι η αυτόλογη έγχυση πλάσματος φέρει μοναδικά αποτελέσματα στο πρόβλημα των ρητίδων σε όλες τις γυναίκες καθώς και στους άντρες. Διότι θα ήθελα να προσθέσω ότι δεν πρόκειται για θεραπείες στις οποίες υποβάλλονται μόνο γυναίκες, αλλά και άνδρες. Λοιπόν, η χρήση των βλαστοκυττάρων ενδυναμώνει το αποτέλεσμα. Η προέλευσή τους σαφέστατα είναι φυτική, οπότε αυτό σημαίνει απόλυτα ότι δεν έχουμε παρενέργειες, δεν έχουμε αντενδείξεις, δεν έχουμε απολύτως κανένα πρόβλημα στη χρήση τους. Και το αποτέλεσμα κρατάει για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα, έτσι ώστε πριν να μπει σε διαδικασία ο ασθενής να ξαναυποβληθεί σε αυτή τη θεραπεία. Εξάλλου, γιατρέ μου, όπως ξέρουμε, είναι πλέον πολύ διαδεδομένη η μέθοδος θεραπείων σε κάποιες ασθένειες μέσω των βλαστοκυττάρων. Είναι πάρα πολλές οι έγκυες που γεννούν και παίρνουν από τον πλακούντα τα βλαστοκύτταρα και το χρησιμοποιούμε στην ιατρική για να βελτιώσουμε κάποιες ασθένειες είτε σε άλλα παιδιά είτε στο ίδιο το παιδί. Σαφέστατα. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζει ο κόσμος ότι τα βλαστοκύτταρα, θα μπορούσα να πω εγώ απλά, είναι πηγή ζωής. Μας δίνει ζωή, μας βοηθάει να απαλλαχθούμε από κάποια προβλήματα στην ιατρική. Άρα το ίδιο ερχόμαστε και κάνουμε και στην αισθητική ιατρική με τα φυτικά βλαστοκύτταρα που χρησιμοποιούμε. Σαφέστατα, και τα φυτικά βλαστοκύτταρα στην ουσία είναι η αρχή όλων των κυττάρων. Κατάλαβες, οπότε είναι... Εγώ θα έλεγα η εξέλιξη της επιστήμης είναι στα χέρια των τηλεθεατών μας. Τώρα, με το μόνο πολυδύναμο κέντρο αδυνατίσματος και αισθητικής στα Slim Way, αυτή η εξέλιξη, αυτή η καινοτόμο συνεργασία της ιατρικής και της αισθητικής, ό,τι καλύτερο δηλαδή από την ιατρική και ό,τι καλύτερο από την αισθητική, σε συνδυασμό δίνουν αυτό το αποτέλεσμα που θα έχετε εάν τηλεφωνήσετε ή αν στείλετε το μήνυμά σας ΒΝ κενό, το ονοματεπώνυμό σας και αποστολή στο 19300, ή αν τηλεφωνήσετε αμέσως τώρα στο 2810 301 331 και κλείσετε το ραντεβού σας με την πλαστικό χειρουργό, την κορυφαία πλαστικό χειρουργό των Αθηνών, την Δόκτωρ Λιαροπούλου, έχετε αυτόματα και 3 θεραπείες με βλαστοκύτταρα. Γιατί όπως σας είπαμε, τα βλαστοκύτταρα σημαίνουν πηγή ζωής, ανανέωση, αναγέννηση, και σήμερα σας την προσφέρουμε απλόχερα με πολύ αγάπη. Και για να συνοψίσουμε λίγο και να υπενθυμίσουμε στους τηλεθεατές μας, Αναστασία, εμείς με τη συνεργασία που κάναμε μια κορυφαία θεραπεία, την αυτόλογη έγχυση πλάσματος, τη συνδυάσαμε με την αισθητική και βάλαμε μια καλλιντική θεραπεία με βλαστοκύτταρα.
ο συνδυασμός αυτών των δύο θεραπείων μπορεί να κάνει θαύματα στο πρόσωπό μας, στο ντεκολτέ, καθώς επίσης και στα χέρια μας. Ήταν η επόμενη ερώτησή μου. Δόκτωρ Λιαροπούλου, θα ήθελα να σας ρωτήσω αυτό ακριβώς. Πέρα από το πρόσωπο, που μπορούμε να εφαρμόσουμε αυτή τη θεραπεία? Συνήθως οι περισσότεροι ασθενείς το χρησιμοποιούν και βλέπουν τέλεια αποτελέσματα σε λαιμό, ντεκολτέ, ακόμα και χέρια. Ακόμα και χέρια. Σαφέστατα, ακόμα και χέρια. Γιατί παρακολουθούμε μεγάλες κυρίες που έχουν διάφορα σημάδια στα χέρια τους. Ακριβώς, είναι όλα τα σημάδια της φωτογύρανσης. Είναι κάποιο αφυδατωμένο δέρμα, πολλές φορές που βλέπουμε, μια αφυδάτωση στο δέρμα μας που είναι πολύ εμφανή. Αυτό μπορεί να λιανθεί και να εξαφανιστεί με την αυτόλογη έγχυση πλάσματος, συνδυάζοντας και τα βλαστοκύτταρα. Μπορούν κάλλιστα να μας δώσουν πολύ καλά αποτελέσματα στις βαθιές ρητίδες, στη βαθιά αντιγύρανση του προσώπου, καθώς επίσης και σε κάποια άλλα προβλήματα που μπορούν να παρουσιαστούν στο πρόσωπο, όπως είναι προώρη γύρανση, και μόνο του η αυτόλογη έγχυση πλάσματος, αλλά και μόνο του στα βλαστοκύτταρα. Ερχόμενοι λοιπόν οι φίλοι τηλεθεατές ή οι ασθενείς μας στο χώρο, θα συμβουλευτούν την πλαστική χειρουργό, την κυρία Λιαροπούλου. Εκείνη θα δει το πρόβλημά τους και θα αποφασίσει ποιος θα είναι ο συνδυασμός των θεραπείων. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι ένα άτομο θα πρέπει να κάνει και τις δύο θεραπείες. Έτσι θα είναι. μπορούσε Πολύ κάλλιστα. σωστά, πάρα πολύ σωστά. Πρώτα έρχεται ο ασθενής, τον βλέπουμε, κρίνουμε το τι έχει ανάγκη και τι δεν έχει, έτσι. Διότι σαφέστατα δεν υπάρχει λόγος, αν δεν έχει ανάγκη ο άλλος, να τον υποβάλουμε σε τέτοιου είδους θεραπείες. Και σήμερα δίνεται η ευκαιρία σε όλους όσους μας παρακολουθούν να σας γνωρίσουν προσωπικά, για να δείτε κι εσείς το ανάλογο πρόβλημα που έχει κάθε ξεχωριστή προσωπικότητα. Σήμερα λοιπόν με ένα τηλεφώνημα κλείνετε το ραντεβού σας με την πλαστικό χειρουργό στο 301-331 και αυτόματα παίρνετε 3 θεραπείες δωρεάν με βλαστοκύτταρα. Να πούμε πάλι ότι θα είναι μόνο για τους 10 πρώτους. Αποκλειστικά οι 10 πρώτοι που θα προλάβετε να τηλεφωνήσετε τώρα στο 301-331, εσείς και μόνο εσείς θα έχετε τη δυνατότητα να κλείσετε ένα προσωπικό ραντεβού με την κυρία Λιαροπούλου και τα Slim Way θα σας δώσουν εντελώς δωρεάν 3 θεραπείες με βλαστοκύτταρα. Μία ερώτηση που μου έρχεται, Δόκτωρ Λιαροπούλου, στο μυαλό είναι αν την αυτόλογη έγχυση πλάσματος, γενικά το πλάσμα, αν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε από έναν άλλον άνθρωπο σε έναν άλλον. Φαντάζομαι θα εννοείς αν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε από έναν νεότερο άνθρωπο, όπου το πλάσμα είναι πολύ πιο δυνατό, σε έναν άνθρωπο γυρεότερο, έτσι. Λοιπόν, πολύ καλή ερώτηση. Όλα αυτά βασικά βρίσκονται στη φάση της μελέτης ακόμα. Γίνονται σε κάποια εργαστήρια στην Αμερική, τα οποία σαφέστατα το πρώτο πράγμα το οποίο ερευνούν είναι η κατάλληλη ιστοσυμβατότητα, δηλαδή πόσο συμβατό είναι το ένα πλάσμα με το άλλο. Αυτό λοιπόν που καταλαβαίνω είναι ότι η διαδικασία βρίσκεται σε πειραματικό στάδιο. Δυστυχώς ακόμα βρίσκεται σε πειραματικό στάδιο. Θα ήθελα να πω το εξής, ότι στην Αμερική ήδη συμβαίνει, αλλά σε κατάλληλα εργαστήρια όπου εξετάζεται η ιστοσυμβατότητα. Δηλαδή πρέπει το ένα άτομο με το άλλο να είναι ιστοσυμβατά, να έχουν δηλαδή τον ίδιο τύπο ιστολογικό. Άρα εμείς ιστοσυμβατότητα έχουμε με τον ίδιο μας τον εαυτό. Να εξηγήσουμε όμως, Αναστασία μου, στον κόσμο τι ακριβώς γίνεται για να μπορέσουν και εκείνοι να καταλάβουν. Φίλες και φίλοι, αφού πάρουμε το πλάσμα, γίνεται η έγχυση στα σημεία που έχουμε πρόβλημα. Είναι ακριβώς όπως γίνεται με μία αντιβίωση μέσω ορού. Δηλαδή το πλάσμα, ενώ μπορεί να κυκλοφορεί στο αίμα μας, διαχέεται σε όλα τα ζωτικά όργανα. Εμείς θέλουμε να πάει σε συγκεκριμένα σημεία. Εκεί που υπάρχει η ρητίδα, εκεί που υπάρχει η πανάδα, εκεί που υπάρχει η χαλάρωση και να δράσει άμεσα. Όπως λοιπόν η αντιβίωση μέσω του ορού δρά άμεσα στα σημεία που θέλουμε, το ίδιο ακριβώς κάνει και το πλάσμα στα σημεία που έχουμε τη φθορά και άμεσα την επουλώνουμε. Έτσι δεν είναι, γιατρέ μου? Ακριβώς, τα αποτελέσματα είναι άμεσα, δηλαδή από τη στιγμή που φύγει ο ασθενής και κοιταχτεί στον καθρέφτη θα δει άμεσα μία διαφορά. Και τόση ώρα που μιλάτε, εγώ βλέπω και τις φωτογραφίες, οι ρητίδες που είπε η κυρία Μεστροπιάν, είτε είναι στο μέτωπο, είτε είναι στη μέση, είτε είναι... Μπορούμε να πάμε στις ρινοπαριακές, να πάμε στη μετωπιαία ρητίδα. Στο εντεκάρι. Ναι. Και φαίνεται το πριν και το μετά. Σε ένα μήνα φαίνεται και ακόμη περισσότερο η διαφορά. Όντως, η διαφορά είναι τεράστια και θα ήθελα να επισημάνω ότι δεν χρησιμοποιούμε ξένο υλικό. Οπότε δεν έχουμε ούτε αντέδειξη ούτε παρενέργειες. Και το πιο σημαντικό είναι ότι το αποτέλεσμα μένει στο χρόνο, δεν φεύγει. Ακριβώς. Και βέβαια, αν συνδυάσουμε τις καλλινικές θεραπείες με τα βλαστοκύτταρα, το αποτέλεσμα κρατάει περισσότερο. Θα έλεγα εγώ, γίνεται μόνιμο. Ακριβώς, κρατάει περισσότερο, ναι. Ό,τι καλύτερο λοιπόν η ιατρική και αισθητική σήμερα, η καινοτόμο αυτή
αυτή η συνεργασία έρχεται για όλους εσάς αποκλειστικά. 281-0301-331 το τηλέφωνο, το μαγικό αυτό νούμερο που σας χαρίζει ομορφιά, υγεία, λάμψη και όλα αυτά που θέλετε να έχετε. Γιατί είπαμε, όταν έχετε ένα όμορφο πρόσωπο, αυτό φαίνεται και στους άλλους προς τα έξω. Ή στέλνετε βέβαια και το μήνυμά σας, γιατί όχι, β' και το ονοματεπώνυμό σας και αποστολή στο 19300 για να γνωρίσετε την πλαστικό χειρουργό, δηλαδή για να κλείσετε ένα ραντεβού να σας δει, να δει το πρόβλημά σας, αλλά και για να έχετε τις 3 θεραπείες με βλαστοκύτταρα εντελώς δωρεάν από τα Slim Way και από την κυρία Μεστροπιάνη. Η 11η πάλι επιμένω εγώ, γιατί δεν θα μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε περισσότερους. Πολύ σωστά μας τα λέτε, να μας ξεκαθαρίζετε την κατάσταση από την αρχή. Να σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά, Δόκτωρο Ηλιαροπούλου. Τιμή μου θα είναι να σας έχω σε μία από τις επόμενες εκπομπές μου και πάλι, γιατί μαζί αναλύουμε σοβαρά θέματα υγείας. Πολύ ευχαρίστως. Καλό σας ταξίδι. Ευχαριστούμε. Κάθε εβδομάδα εδώ η Δόκτωρο Ηλιαροπούλου στο Slim Way θα βρίσκεται για όλους εσάς, μην το ξεχνάτε. Και κάπως έτσι κλείνει και η δική μας εκπομπή. Slim Way, ένα όνομα. Δείξτε εμπιστοσύνη.